τόσα μέρη στην Ελλάδα. Δεν σε χαίρε που δεν πάω για μπάνια. Ο Βούλγαρος όμως που πάει στα. Πώς τη λένε εκείνη. Στις πισίνες της χώρας του. Ναι, νομίζω ότι έτσι είναι η θάλασσα. Πάει στη Μαύρη Θάλασσα. Ναι. Σου λέει εδώ πέρα είναι πολυτέλεια, σου λέει. Στη Μαύρη Θάλασσα. Και βιολόγος. Λοιπόν, άμα φυσάει βιολιά. Και βιολόγος. Ο κουμπάρος. Ένα από τα πτυχία που. Πάρ' τα αρχίδια μας. Βρωμοβούλγαροι γαμιόλες. Σταμάτα να σου τελειώσει το φίλο μου. Άμα μου πούνε να πουληθεί το αγροτεμάχιο σε Βούλγαρα, διπλάσια τιμή θα Ναι, ναι. Και να πάνε μαφιόζοι αυτοί, και Βούλγαροι να πάνε να γαμηθείς. να πάνε να γαμηθούν μαλάκα Ρουφιάνε από τους Βούλγαροι. χειρότερους εχθρούς μας. Ναι. Αυτοί και οι Ιταλοί, να ξέρετε. Και οι Ιταλοί, οι Ιταλοί. Η Ιταλία όχι. Ναι, ναι, οι Ιταλοί. Ιταλία, φίλε. Τα μεγαλύτερα κακά τα έχουν Και οι κάνει Ιταλοί όταν μπήκαν στην Αλβανία. Όχι μόνο, από πάντα μας γαμούσαν οι Ιταλοί. Γι' αυτό χάσαμε τη Σμύρνη. Το λες τότε που ήταν τα Και δεκούχα, επί τα δεκάνησα. Βυζαντίου και επί πάντα οι Ιταλοί μας γαμούσαν. Ναι. Τα μεγαλύτερα κακά οι Ιταλοί μας τα έχουν. Και οι σύμμαχοί τους οι Βούλγαροι. Οι Βούλγαροι είναι φιλαράκια με τους Γερμανούς. Γερμανόφιλοι. Ήταν και πριν, είχαμε τους κομιτατζίδες. Πώς το... Οι Βούλγαροι κάνανε και τον επικισμό παλιά. Δηλαδή ήταν το αρχές του αιώνα του 1900 που κάνανε τον επικισμό. Δηλαδή σφάζανε χωριά και κουβαλάγανε Βούλγαρους για να κάνουν επικισμό, να πούμε. Εμένα από τη πλευρά του Ήταν με πατέρα όλους- μου που είναι με όλους τους βλάχοι από κατακτητές το καλοί, μοναστήρι, καλοί, τα Καπιτόλια. για να πάρουν όλο ένα κομματάκι, ένα κομματάκι, ένα κομματάκι. Στην απελευθέρωση πάνω σε εσάς, σταματήσαν. Στο Δερβένι σταματήσαν. Με τις θρησκείες χωρισμένες. Όταν απελευθερώθηκε η Θεσσαλονίκη, στο οποίο ο Ξυλός που τα ξέρει καλά, σταματήσανε πάνω στο Δερβένι. Ήταν και στα προλάβει. Ενώ ήταν αυτός ο Δερβένι, ο βασιλιάς είχε μπει ήδη μέσα. Για 10 χιλιόμετρα. Και ζητήσανε να διανυδερεύσουν, λέει, για να ξεκουραστούν οι στρατιώτες τους εδώ στη Θεσσαλονίκη. Θέλω να πάω ποτέ, λέω. Μπήκαν με τον οπλισμό τους και κάνανε και παρέλαση. Λαμόγια. Στην απελευθερωτές. Στην Τούμπα. Έχω ακούσει και ιστορίες Ναι. που πήγε άλλη για σκι και τις Στην Τούμπα φέρνουν μείνανε. αμάξι και τις ζητούσαν Τότε η λίτρα πόλη δεν είναι το Τούμπα. αμάξι, ρε, man. Ναι, υπάρχει. Τότε η πόλη δεν ήταν η Τούμπα. Ναι, ρε Ωραία, φίλε. τελείωσε η Τότε συζήτηση μας εκεί. λένε ο Κύριλλος και ο τι? Μεθόδιος ήτανε Βούλγαροι. Με τα σημερινά δεδομένα, σαν να του λες πήγαινε μείνε στον κάπο του αξιού. Το ξέρω. Οι Βούλγαροι όμως λένε, γιατί γενικώς στα Βαλκάνια, να ξέρεις, επειδή Είναι- είναι τουρκοκρατίας, όλοι οικειοποιούνται το τέτοιο. Στην Από- Ελλάδα. Ναι, όχι την Ελλάδα, γενικώς Τα εδάφη. την ιστορία. Ο καθένας τη ιστορία, λέει έτσι. από τη δικιά του Έτσι. πλευρά. Ας πούμε, έλεγε μια ιστορία η Ευθυμίου, η ιστορικός, και τη λέει, λέει στον τέτοιονα, στο Ρουμάνο, πού σπουδάζουνε, στο Ρουμάνο υπουργό, τώρα τι ήταν, πρέσβης, ξέρω εγώ, πού σπούδασαν τα παιδιά, στο Αρσάκιο. Και αρχίζουν τώρα τι ήταν ο Αρσάκης. Ο Αρσάκης ήταν Ρουμάνος, λέει. Είναι Ρουμάνος ευεργέτης. Όχι, μα ελληνικής καταγωγής του Πατριαρχείου, στο Πατριαρχείο πίστευε, γι' αυτό σου λέω επί τουρκοκρατίας, υπήρχαν οι θρησκείες περισσότερο και όχι... Και λιγότερο τα έθνη. Τα έθνη δεν υπήρχαν καν, ας πούμε. Κατάλαβες, ήταν χωριζόντια. Η θρησκεία καθόριζε και το έθνος, Και βασικά. εκεί ήταν ο Αρσάκης και μαλώσανε μεταξύ. Ποιος Αρσάκης ρε μαλάκες, ποιος Αρσάκης. Ήρθε ο Λουτσέσκου, ο Ρασβάν Λουτσέσκου και πήρε τον double. Και ξαφνικά μια συζήτηση την γαμάει ο Μάκης, έτσι. Τι είχε double ο Αρσάκης. Πάκ παντού, ρε, πάκ παντού, ρε. Double μόνο με τον Ρασβάν Λουτσέσκου. Ο Αρσάκη γαμιέσαι. Τα σωστά τα λέμε ωραία. Δηλαδή ο άνθρωπος έκανε για τα φτωχά παιδιά, ας πούμε, τότε. Ποιος ο Αρσάκης. Είχε κάνει και. Double πήρε. Λουτσέσκου. Ο Λουτσέσκου πήρε double. Άμπραβο, ο Ρασβάν. Ποιος Αρσάκης. Και οι Ρουμάνες και γαμώ τα πουνιά. Μαλάκα, άσε με τους Ρουμάνες, έμισέ τα. Έχω... Είμαι... Κοίταξε, μη μας βάλεις φωτιά μέσα. Δεν λέω τίποτα. Δεν λέω τίποτα. Μας έκαψε τραμποζωμάδες, ναι. Έκαψε τραμποζωμάδια, τα γάμισε όλα. Δεν έχει, ξέρεις. Θυμάσαι που είχαμε πάει στο ζυγό και καίγαν το ουίσκι και σηκώνει
ο άλλος το τραπεζομάντιλο καμένο όλο να πούμε. Τι κάνανε, βρωμοκοπούσε όλο το μαγαζί, ντουμάνι, τέτοια. Ζυγός ρε Δημήτρη, τώρα τι περίμενες. Μέχρι εκεί ήταν το επίπεδο. Πάτα το... Πάτα την γέφυρα Σταυρούπολης.